Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Δευτέρα, 8 Ιουλίου του 2024. Καλή εβδομάδα εύχομαι σε όλους. Εύχομαι ο καιρός να στρώσει, γιατί βλέπω ότι καύσωνες, ζέστες. Τέλος πάντων, νομίζω να πάμε τώρα σε γκρίνες μετά. Είναι σήμερα στην Τουρκία και είδε τον Ερντογάν πριν από λίγο. Δεν ξέρω αν είναι ο πρόεδρος, τα πέρασα έτσι επιδερμικά, το είχα διαβάσει όμως το άρθρο πριν, σχετικά άρθρα πριν, της μεγαλύτερης ή μία από τις μεγαλύτερες εταιρείες παραγωγής βιομηχανίες, παραγωγής ηλεκτρικών οχημάτων της Κίνας είναι στην Τουρκία και λέει ότι θα υπογράψει σήμερα συμφωνία για επένδυση ύψους 1 ή 1,5 δισεκατομμυρίων δολαρίων στην Μαγνησία του Σιπίλου θα γίνει. Μάνισα τη λένε τώρα, από εκεί ήταν ο Μανίσαλης ο τραγουδιστής. Για την ιστορία, οι μάγνητες από τη σημερινή Μαγνησία, νομίζω 5ο-6ο αιώνα π.Χ. απίκησαν την περιοχή και έκαναν δύο πόλεις, σημαντικές πόλεις. Η μία ήταν η Μαγνησία του Σιπίλου, σήμερα είναι μια μεγαλούπολη πολύ κοντά στη Σμύρνη, ανατολικά της Σμύρνης και βιομηχανική πόλη, και η άλλη είναι η Μαγνησία του Μεάνδρου. Η Μαγνησία του Μεάνδρου δεν υφίσταται πλέον, υπάρχει μόνο αρχαιολογικός χώρος με έναν καταπληκτικό ναό της Αρτέμιδος της Λευκοφρίνιδος. Καταπληκτικός, μπορείτε να ψάξετε να τον βρείτε. Και αυτοί οι μάγνητες που έκαναν τις δύο Μαγνησίες ήταν, λέει, μεγαλόσωμοι, μεγάλο ύψος. Οι Μακεδόνες γι' αυτό λεγόντουσαν έτσι, από το Μάκ σημαίνει από το μακρύς. Με μεγάλο ύψος εγκαταστάθηκαν σε αυτή την περιοχή, αν τη δείτε είναι μια περιοχή, τα όρη Τμόλος αν δεν κάνω λάθος είναι, μια ενιαία περιοχή. Εγκαταστάθηκαν εκεί και λέγεται, τώρα δεν μπορώ να το αποδείξω επιστημονικά αυτό, ότι οι απόγονοι ότι οι Ζεϊμπέκηδες είναι αυτοί. Και αυτό ο Ζεϊμπέκικος χορός έχει μείνει από αυτούς και έχουν μείνει τώρα Ζεϊμπέκηδες Τούρκοι πλέον, εκτουρκισμένοι, οι οποίοι λένε οι απόγονοι αυτών των μαγνήτων. Στη Μαγνησία λοιπόν του Σιπίλου, Σίπιλος είναι ένα όρος εκεί ένα βουνό δηλαδή που υψώνεται πάνω από τη Μαγνησία, και εκεί θα χτιστεί το εργοστάσιο, θα κατασκευαστεί το εργοστάσιο για να παράγονται ηλεκτρικά αυτοκίνητα, τα BYD αυτά, τα βλέπετε τώρα που βλέπω όσους αγώνες πρόλαβα να δω με το Euro, το πρωτάθλημα το ευρωπαϊκό στη Γερμανία, είναι πρώτη διαφήμιση. Και εδώ στην Ελλάδα μου φαίνεται υπάρχει αντιπροσωπεία ήδη. Επειδή το συζήτησα με τον Σταύρο το θέμα, Σταύρο, δεν μπορούσαμε εμείς να πάρουμε, και το έχουμε πει εδώ στην εκπομπή πολύ καιρό πριν, δηλαδή ήδη η Κίνα έχει μια μεγάλη επένδυση, δεν ξέρω αν αφορά ηλεκτρικά αυτοκίνητα, στην Ουγγαρία, και αυτό έχει προκαλέσει την μήνυ των Βρυξελών. Η Ελλάδα ήδη έχει μια σοβαρότατη υποδομή για την Κίνα στο λιμάνι του Πειραιά. Λέει ο Σταύρος, αν επιδιώκαμε να κάνουμε κάτι τέτοιο που θα αποτελούσε και ένα παραθυράκι για να ξεπερνάει η Κίνα τους δασμούς, ευρωπαϊκά θα ήταν τα αυτοκίνητα, λέει ο Σταύρος ότι αν το κάναμε αυτό θα γινόμασταν το μαύρο πρόβατο της Ευρώπης. Δεν ξέρω τι να σας πω. Αν είναι έτσι, έπρεπε να ζυγίσουμε τα συν και τα πλην. Πάντως το να είμαστε συνέχεια τα καλά παιδιά μας οδήγησε στο να μην έχει η Ελλάδα καμία σοβαρή βαριά βιομηχανία. Η Τουρκία έχει το ΦΑΣ που είναι της Fiat, έχει τη Renault, έχει την Toyota, έχει και άλλη μία εταιρεία τώρα, νομίζω η Honda, η Ιαπωνική, και βγάζει 1,5 εκατομμύριο αυτοκίνητα το χρόνο, πουλάει στην Ευρώπη και στην Ελλάδα. Τα Renault Clio, αυτά τα μικρά, τα ωραία τα αυτοκίνητα, τα περισσότερα είναι κατασκευασμένα εκεί. Εν πάση περιπτώσει είναι ένα θέμα το οποίο
θεωρώ ότι πρέπει να μας απασχολήσει. Επίσης είδα πριν από λίγο ένα ρεπορτάζ κάπου να παρακολουθείς για πυρκαγιές από τις οθόνες των drone, των μη επανδρομένων αεροσκαφών παρατήρησης. Επιτέλους η Ελλάδα, για όσους παρακολουθούν την εκπομπή, και πριν την εκπομπή υπήρχαν εισηγήσεις στους αρμοδίους, κάντε το και για το ζήτημα της παράνομης εισόδου αλλοδαπών στη χώρα, όπως θέλετε ονομάστε, λαθρομετανάστευση, προσφυγικό, μεταναστευτικό. Η ουσία έχει σημασία και η ουσία είναι ότι η Ελλάδα είναι ξέφραγο αμπέλι, 250 άτομα στην Γάβδο. Εάν όμως είχαμε αεροσκάφη μη επανδρομένα και επιτηρούσαμε από πού φεύγει, από ποιο λιμάνι, μπορούσαμε να επιτηρούμε όλες τις ακτές της Λιβύης, όλες τις ακτές της Αιγύπτου, του Ισραήλ, του Λιβάνου, της Συρίας και της Τουρκίας, και όταν φεύγουν έμφορτα, πριν φύγουν από τα χωρικά τους ύδατα, διάβημα. Μία-δύο δεν μπορεί, την τρίτη φορά θα είχαν εκτεθεί. Η Αίγυπτος έχει υπογράψει συμφωνίες με την Ευρωπαϊκή Ένωση, δεν θα ήθελε να διακινδυνεύσει αυτές τις συμφωνίες. Με τη Λιβύη μπορούσαμε να συνεννοηθούμε με τον Χαφτάρ, αφήστε τι έκαναν εδώ οι σύμβουλοι ανασφάλειας στο Μητσοτάκη, και με την Τουρκία να τις δρυμώξουμε. Εάν δεν συμμορφωθεί με τις υποδείξεις και με τις προειδοποιήσεις, κράτος διακινητής. Αλλά ποιος θα το κάνει? Αυτοί οι οποίοι κάνουν υποκλήσεις στους Τούρκους. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, είδαμε χαρά πάντως ότι η πυροσβεστική υπηρεσία, δεν ξέρω, εγώ θα έλεγα και οι Δήμοι πρέπει να το κάνουν. Πού να φτάσουν οι πυροσβεστικές υπηρεσίες? Και οι Δήμοι, στα όρια των Δήμων, να τα επιτηρούν και αυτοί. Και μόλις δουν καπνό, κατευθείαν στην πυροσβεστική, έγκαιρη προειδοποίηση, έγκαιρη επέμβαση. Άσε που θα έχουμε και στοιχεία για τους εμπριστές και τους αρπάζουμε κατευθείαν. Εν πάση περιπτώσει, να σας πω την αλήθεια, ένιωσα πολύ μεγάλη ικανοποίηση. Και δεν είναι εγωιστικό αυτό, εγώ δεν λέω ότι έκαναν αυτό που είπαμε εμείς. Το γεγονός ότι το έκαναν, πολύ μεγάλη ικανοποίηση. Γιατί? Ενώ ο αριθμός των πυρκαγιών φέτος μπορεί να είναι και μεγαλύτερος, είναι υποπολαπλάσια όμως η έκταση που έχει καεί. Γιατί υπάρχει έγκαιρη προειδοποίηση. Μαλλιάσαμε όταν υπήρχαν κάτι πίνακες όταν κάναμε μαθήματα στο στρατό για τις πυρκαγιές, που έλεγε τα πρώτα 5 λεπτά το πρώτο λεπτό με ένα ποτήρι νερό σβήνει στη φωτιά. Τα πρώτα 5 λεπτά με ένα κουβά και μετά δεν σβήνει ποτέ. Αυτό λοιπόν, και να πάμε σε ένα θέμα πραγματικά στρατηγικής σημασίας για τη χώρα. Τα έχουμε πει ότι μια χώρα για να επιβιώσει πρέπει να έχει δύο πράγματα. Εθνικό σχέδιο, δηλαδή να ξέρει πού θέλει να πάει αυτή η χώρα μέχρι το 2050, ας πούμε, άντε μετά από 20 χρόνια, 25. Τι θέλει, ποιους στόχους θέλει να πετύχει η χώρα? Αυτοί καθορίζονται με ένα εθνικό σχέδιο για τη χώρα και τον ελληνισμό και την Κύπρο, και η εθνική στρατηγική συναφής απόρρια του εθνικού σχεδίου πώς θα επιτευχθούν αυτοί οι στόχοι. Είπαμε κάποια στιγμή ότι μπορεί κάποια στιγμή να βρεθούμε μόνοι, να τιναχτούν όλα στον αέρα, ΝΑΤΟ, Ευρωπαϊκή Ένωση, να σκάσει, παιδιά. Κανείς δεν μπορεί να το αποκλείσει αυτό. Τι θα κάνει η Ελλάδα? Με ποιον θα πάει? Πώς θα σταθεί σε ένα τέτοιο περιβάλλον ενός πολυπολικού κόσμου, όταν η γειτονική χώρα και εθνικό σχέδιο έχει και εθνική στρατηγική? Είδατε χθες τι έκανε με τις λεγόμενες τουρκικές χώρες, με τον Οργανισμό Τουρκικών Κρατών. Τα ίδια κάνει με το μουσουλμανικό κόσμο, τα ίδια κάνει και με τους νεοοθωμανικάτες. Και είπα εγώ μια ιδέα, τα δύο ανάδελφα έθνη στην περιοχή, Ελλάδα και Αλβανία, μαζί με την Ιταλία, να δημιουργήσουμε μια συνομοσπονδία. Αυτά δεν είναι ούτε εύκολα, ούτε γίνονται από τη μια μέρα στην άλλη. Μπορεί να γίνει πρώτα μια ομάδα διαλόγου και προβληματισμού για το θέμα. Όχι από κόμματα, ούτε από κράτη, από πολιτικούς επιστήμονες, από κέντρα, από δεξαμενές σκέψεις. Ένα συνέδριο.
Πώς θα μπορούσε αυτό σε περίπτωση που εξελιχθεί ο κόσμος και έχουμε διάλυση του ΝΑΤΟ και διάλυση της Ευρωπαϊκής Ένωσης, πώς θα μπορούσε να λειτουργήσει ένα τέτοιο πράγμα? Τι θα μπορούσε να γίνει? Αυτό λοιπόν πιστεύω ότι έστω ακαδημαϊκά αξίζει τον κόπο. Γιατί? Δείτε λοιπόν τώρα τι γίνεται. Δείτε λοιπόν τώρα τι γίνεται. Το έχουμε πει ότι το foreign policy ανοίγει δρόμους, έτσι. Δεν είναι ένα περιοδικό που ο καθένας γράφει ό,τι θέλει εκεί μέσα και εντάξει βάλτο και τελειώσαμε. Λέει λοιπόν ο καθηγητής πολιτικής επιστήμης στο Πανεπιστήμιο της Καλιφόρνια, ο Ντάνιελ Τρέισμαν, εγείρει μερικά δύσκολα ερωτήματα για το μέλλον του ΝΑΤΟ. Εάν δεν είναι διατεθειμένος να διακινδυνεύσει να προκαλέσει το Ρώσο πρόεδρο Βλαντιμίρ Πούτιν σε μία πυρηνική σύγκρουση, τότε γιατί υπόσχεται να δεσμευτεί ότι θα κάνει ακριβώς αυτό εάν χρειαστεί να υπερασπιστεί την Ουκρανία μελλοντικά? Αναφέρεται στον Biden. Γράφει ο καθηγητής, μετά την ένταξη της Ουκρανίας στο ΝΑΤΟ, αυτό θα απαιτεί το άρθρο 5 της Βορειοατλαντικής Συνθήκης, όπως σαφώς αναγνωρίζει ο Biden, λέει ο Τρέισμαν σε ανάλυση του στο Foreign Policy. Εάν η ήττα της Ρωσίας στην Ουκρανία είναι ζωτικό συμφέρον των ΗΠΑ, τότε γιατί κάνουμε πίσω τώρα? Αν είναι ζωτικό συμφέρον, πάση θυσία πρέπει να την επιδιώξει, σου λέει. Και αν δεν είναι, τότε γιατί να δεσμευτούμε ότι θα ρισκάρουμε τα πάντα για λογαριασμό της Ουκρανίας αργότερα? Δηλαδή βρίσκει μια αντίφαση στην πολιτική των ΗΠΑ. Αυτό που μας αφορά δεν είναι αυτό, μας αφορά και αυτό δια της πλαγίας. Αυτές οι ερωτήσεις σχετικά με την Ουκρανία δείχνουν μια ανησυχητική αντίφαση στον τρόπο με τον οποίο το ΝΑΤΟ επεκτάθηκε στο πρόσφατο παρελθόν, λέει ο καθηγητής, παρατηρώντας πόσο πολύ έχει μειωθεί, ενώ αποτρέπεται, ενώ επεκτείνεται το ΝΑΤΟ, μεγαλώνει, αντιστρόφως ανάλογα μειώνεται η αποτρεπτική του ικανότητα. Και το εξηγεί παρακάτω. Μπορεί στο αποκορύφωμα του ψυχρού πολέμου οι Αμερικανοί να ήταν έτοιμοι να υπερασπιστούν τους Ευρωπαίους συμμάχους, αλλά μετά το 1989, την κατάρρευση του διπολισμού, ο τρόπος που αναπτύχθηκε το ΝΑΤΟ δίχως να απειλείται ουσιαστικά, προκαλεί ερωτηματικά κατά πόσο ζωντανή είναι αυτή η δέσμευση σήμερα. Σου λέει, δεν υπάρχει απειλή. Γιατί επεκτείνεσαι και γιατί υπάρχεις, σαν να λέει. Το πρόβλημα για τον πολιτικό επιστήμονα είναι ότι η πορεία που επιλέχθηκε από το ΝΑΤΟ ήταν επέκταση και παράλληλα αφοπλισμός. Και αυτό λέει δεν βγάζει νόημα. Δηλαδή και τι λέει παρακάτω πραγματικά. Σου λέει επεκτείνεσαι και μειώνονται οι δυνάμεις. Τότε γιατί επεκτείνεσαι? Μειώνονται οι δυνάμεις ακόμα και των κρατών που εντάσσονται και οι δαπάνες του προϋπολογισμού. Από το 1989 η επέκταση του ΝΑΤΟ υποτίθεται ότι θα ήταν απλώς ασφαλής, αλλά θα ήταν και φτηνή. Κάτι που οδήγησε στο περίεργο θέαμα μιας αμυντικής συμμαχίας να επεκτείνει ταυτόχρονα την επικράτειά της και να μειώνει τις δαπάνες της. Πώς γίνεται αυτό, λέει? Από το 1989 το ΝΑΤΟ έχει προσθέσει 16 χώρες από το 1989 που κατέρευσε η σοβιετική απειλή. Ταυτόχρονα τα 16 μέλη πριν από το 1989 μείωσαν τις στρατιωτικές τους δαπάνες από ένα μέσο όρο 3,7 του ΑΕΠ τα πρώτα 40 χρόνια της συμμαχίας σε 1,9 από το 1989 και εντεύθεν. Πριν το 1989 και για 40 χρόνια οι δαπάνες αυτών των χωρών ήταν 3,7% του ΑΕΠ. Μετά το 1989 που μπήκαν στο ΝΑΤΟ σταδιακά έπεσε στο 1,9. Το συνολικό ανθρώπινο δυναμικό στις ένοπλες δυνάμεις των 16 χωρών, των νέων μελών δηλαδή, μειώθηκε από 5,8 εκατομμύρια που ήταν το 1989 σε 3,5 εκατομμύρια το 2020. Σου λέει όσο τους χρειαζόταν το σύμφωνο της Βαρσοβίας είχαν στρατό. Τώρα που μπήκαν στο ΝΑΤΟ έπεσε στο μισό σχεδόν ο στρατός τους. Μετά την ένταξή τους στο κλαμπ, τα νέα μέλη μείωσαν επίσης τις δυνάμεις τους. Οι 12 που εγγράφηκαν μεταξύ 1999 και 2009 είχαν ξοδέψει 1,8 του ΑΕΠ τους για την άμυνα τη δεκαετία πριν να ενταχτούν. Μόλις εντάχτηκαν, τα επόμενα 10 χρόνια,
το μείωσαν στο 1,5% από 1,8%. Και εδώ βρίσκει την αντίφαση. Πράγματι, σύμφωνα με το Διεθνές Ινστιτούτο Στρατηγικών Μελετών, μία δεκαετία μετά την ένταξη, το μέσο νέο μέλος είχε 75% λιγότερα άρματα μάχης, 55% λιγότερα μαχητικά αεροσκάφη και 59% λιγότερα πυροβόλα, με το συνολικό στρατιωτικό δυναμικό να έχει μειωθεί στο 1 τρίτο. Τα σύνορα του ΝΑΤΟ με τη Ρωσία στη Βαλτική παρέμειναν ιδιαίτερα ευάλωτα. Η Εσθονία, η Λετονία και η Λιθουανία, η κάθε μία είχαν από 3 άρματα μάχης όταν εντάχθηκαν στο ΝΑΤΟ. 10 χρόνια μετά πάλι 3 έχουν, σου λέει. Και σύμφωνα με τα πολεμικά παίγνια του ΝΑΤΟ, τα ρωσικά στρατεύματα θα μπορούσαν να βρεθούν στο Ταλίν και τη Ρήγα μέσα από 36 έως 40 ώρες. Αφού δεν έχει στρατό, δεν υπάρχει άμενα. Από νωρίς υπήρχε μια αίσθηση μη πραγματικότητας για την όλη επιχείρηση, λέει ο Τρέισμα, επικρίνοντας το γεγονός ότι οι δυτικοί ηγέτες ήθελαν να επεκτείνουν το αποτύπωμα της Δύσης, χωρίς όμως να ξοδέψουν. Και τα νέα μέλη πίστευαν ότι η ένταξή τους στο ΝΑΤΟ θα μπορούσε να υποκαταστήσει την οικοδόμηση μιας επαρκούς συμβατικής άμυνας σε εθνικό επίπεδο. Σου λέει, μπαίνουμε εκεί, ας μας υποστηρίξουν οι άλλοι. Τα κορόιδα. Ωστόσο, η εισβολή στην Ουκρανία αποκάλυψε τους ευσεβείς πόθους σε αυτές τις θέσεις. Έτσι, ο Αμερικανός πολιτικός επιστήμονας καταλήγει ότι σήμερα αυτή η κληρονομιά δεν μπορεί να αγνοηθεί από τη Δύση όσον αφορά την Ουκρανία. Για την Ουκρανία η ένταξη στο ΝΑΤΟ θα συνέδιε το λογισμό της πυρηνικής κλιμάκωσης με οποιαδήποτε μελλοντική ρωσική επίθεση. Αλλά αν ο Πούτιν υποψιαστεί ότι η ετοιμότητα της Δύσης να αντιμετωπίσει τον αφανισμό για το Κίεβο είναι αποσπασματική, μπορεί να θεωρήσει το μικροπολιτικό παιχνίδι των Δυτικών εύκολο να το κερδίσει. Δεδομένο του στόχου του να υπονομεύσει τη συνοχή του ΝΑΤΟ, η ένταξη της Ουκρανίας θα είχε επίσης ένα νέο στόχο στην πλάτη της. Η Ουκρανία στο ΝΑΤΟ θα κινδύνευε να γίνει στα μάτια του Πούτιν το αδύναμο σημείο της πρώτης γραμμής της συμμαχίας, λέει ο Τρέισμαν. Και εν πάση περιπτώσει καταλήγει ότι είναι αμφίβολο εάν μετά από 50 χρόνια θα υπάρξει, μετά από 25 χρόνια θα υπάρξει το ΝΑΤΟ για να γνωρίσει, να γιορτάσει τα 100 χρόνια. Τώρα θα γιορτάσει τα 75. Μισό. Τον προβληματισμό για το αν θα υπάρχει για τα 100 χρόνια τον ανέπτυξε ο Άντριου Λάνθαμ στην εφημερίδα The Hill, η οποία βγαίνει στη Βοστόνη όπως είπαμε και είναι εφημερίδα που σχετίζεται με τις σχολές πολιτικής επιστήμης που υπάρχουν στα πανεπιστήμια της πόλης, με καθηγητές και επιστήμονες και με το κράτος, και συνήθως είναι έγκαιροι και τα γραφόμενά της επηρεάζουν και είναι ένδειξη του προβληματισμού που υπάρχει. Λέει λοιπόν ο Άντριου Λάνθαμ, την επόμενη εβδομάδα παγκόσμιοι ηγέτες θα συγκεντρωθούν στην Ουάσιγκτον για να γιορτάσουν την 75η επέτειο. Και ο τίτλος του άρθρου: θα υπάρχει ακόμα το ΝΑΤΟ σε 25 χρόνια. Σημειώνει ότι με την ευκαιρία αυτή θα μείνουν στη μνήμη όλες οι επιτυχίες της συμμαχίας στον περιορισμό της σοβιετικής απειλής, την αποστατικοποίηση της Γερμανίας και την άνοδο των Ηνωμένων Πολιτειών, που όμως αυτή η άνοδος έγινε και αιτία της παρακμής των Ηνωμένων Πολιτειών. Μετά τη νίκη στον ψυχρό πόλεμο, η Ευρώπη και ο Καναδάς σταμάτησαν να χτίζουν δικές τους στρατιωτικές δυνατότητες και να συνεισφέρουν στη διατήρηση της συλλογικής ασφάλειας. Αυτό εκφράζει και η άποψη του Τραμπ. Θα τους βάλουν να πληρώνουν όλους. Θα σας πω γι' αυτό όμως και δεν τρώμε χρόνο. Είναι πολύ σημαντικό για το μέλλον της Ελλάδας αυτό. Μια αφοπλισμένη Γερμανία έχασε το κίνητρο να αυξήσει τις αμυντικές δαπάνες λόγω της ένταξης στο ΝΑΤΟ. Εντάξει, αφού ήταν αφοπλισμένη, σου λέει έχει 50.000 Αμερικανούς. Αυτοί θα με προστατέψουν. Οι ΗΠΑ ως ηγέτες του μπλοκ επομίστηκαν ένα δυσανάλογο μερίδιο του οικονομικού και στρατιωτικού βάρους, το οποίο υπονόμευσε τη σχέση τους με τους εταίρους και τη δέσμευτή τους στη συμμαχία. Ταυτόχρονα ο κύριος λόγος για την αναπόφευκτη κατάρρευση του ΝΑΤΟ, ο συγγραφέας του άρθρου αποκαλεί ως κύριο λόγο για την αναπόφευκτη κατάρρευση, ο συγγραφέας αποκαλεί τη μετατόπιση της πολυπολικότητας στη διεθνή σκηνή τις τελευταίες δεκαετίες. Λέει λοιπόν ότι τώρα όπως δημιουργείται ο πολυπολικός κόσμος,
το ΝΑΤΟ, που είναι υποχρεωμένο να παίρνει απόφαση με ομοφωνία, 32 χώρες, και πολυπολικός και ταχαίως μεταβαλλόμενος κόσμος και καταστάσεις, θεωρεί αμφίβολο αν το ΝΑΤΟ θα μπορέσει να επιτελέσει την αποστολή του, να εκπληρώσει την αποστολή του και να επιτελέσει το έργο του. Το πρόβλημα είναι ότι η προσαρμογή του ΝΑΤΟ σε αυτήν την πραγματικότητα μπορεί να μην είναι δυνατή ή να απαιτεί τεράστιο κόστος. Η άκαμπτη, βασισμένη στη συνένεση λήψη αποφάσεων, έχει σχεδιαστεί για έναν κόσμο με μία μόνο απειλή και δεν ταιριάζει σε έναν γρήγορα μεταβαλλόμενο, δυναμικό πολυπολικό κόσμο. Η άνοδος νέων κρατών με ανταγωνιστικά συμφέροντα καθιστά δύσκολη την επίτευξη συμφωνίας σε μια σειρά ζητημάτων ασφαλείας στους κόλπους της συμμαχίας. Το ερώτημα που θα πρέπει να απαντήσουν οι ΗΠΑ και οι Ευρωπαίοι σύμμαχοί τους δεν είναι αν το ΝΑΤΟ θα σωθεί, αλλά αν μπορεί να σωθεί. Τα χρήματα που απαιτούνται για τη διατήρησή του θα μπορούσαν να δαπανηθούν καλύτερα σε μια πιο ευέλικτη και προσαρμόσιμη αρχιτεκτονική ασφάλειας για την αντιμετώπιση των προκλήσεων του 21ου αιώνα. Έτσι, πιθανότητα, η συμμαχία δεν θα γιορτάσει την 100η της. Όλα αυτά που είπαμε και στο πρώτο και στο δεύτερο, θα ήθελα να τα συνδυάσετε στο νου σας με τις δηλώσεις του Τραμπ, που λέει στην ουσία ότι όσες χώρες δεν ξοδεύουν το 2% μπορεί να ζητήσει και την αύξησή του, για αυτές δεν θα ισχύει το άρθρο 5. Ήδη δηλαδή άρχισε το ξύλωμα του ΝΑΤΟ. ΝΑΤΟ 2 ταχυτήτων δηλαδή. Και τι άλλο λέει, γιατί να πληρώνω εγώ, λέει, για τους Ευρωπαίους. Μα δεν καταλάβατε. Το ΝΑΤΟ ιδρύθηκε με αμερικάνικη πρωτοβουλία για να προστατεύει τις ΗΠΑ, όχι την Ευρώπη. Διότι οι ΗΠΑ στο δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο είδαν την απειλή κατάματα, την απειλή που προέρχεται από τον Ατλαντικό ωκεανό στις βόρειες ανατολικές ακτές, στις ανατολικές ακτές των ΗΠΑ. Και έτσι γι' αυτό λέγεται Βόρειο-Ατλαντική Συμμαχία. Σου λέει, αν σταματήσω την όποια απειλή στην Ευρώπη, θα κοιμάμαι ήσυχος, δεν πρόκειται από τον Ατλαντικό να έχω ποτέ απειλή. Στην ουσία δηλαδή, οι ΗΠΑ ξόδεψαν όντως τη μερίδα του λέοντος, να είμαστε δίκαιοι, αλλά για την ασφάλειά τους. Παρεμπιπτόντως εγγυόταν και τη δικιά μας ασφάλεια, κατά βάση για τη δικιά τους ασφάλεια. Εάν λοιπόν τώρα προσπαθήσει ο Τραμπ, αν κερδίσει εκλογές, να κάνει ένα ΝΑΤΟ 2 ταχυτήτων, αυτό πιθανόν να είναι και η απαρχή αυτό που είπε ο φίλος μας από τη Δεχίλ, της διάλυσης του ΝΑΤΟ. Μπορεί να σωθεί, λέει, το ΝΑΤΟ. Θα υπάρχει μετά από 25 χρόνια. Και τι είπα πριν από λίγο, μέχρι το 2050 η Ελλάδα πρέπει να έχει το εθνικό της σχέδιο, και την εθνική της στρατηγική. Αυτά γίνονται και με τα σενάρια, και ένα σενάριο μπορεί να είναι και αυτό. Είμαστε έτοιμοι. Πού θα πάμε, πού θα ακουμπήσουμε, πού θα στηριχτούμε, πώς θα προστατευτούμε από τον έναν πόλο του πολυπολικού κόσμου που γεννέται δίπλα μας, με 2 πυρηνικά εργοστάσια, ίσως και τρίτο, μπορεί και πυρηνικά όπλα, και με τον τουρκικό κόσμο, τον μουσουλμανικό κόσμο, την Οθωμανία. Η Ελλάδα τα σχεδιάζει αυτά, ή έχουμε αρχίσει τις ασκήσεις από τώρα, τις υποκύψεις, όπως τις είδαμε στο Προεδρικό Μέγαρο. Και για να μην νομίζουν ορισμένοι που λένε συμμαχίες, τι συμμαχίες? Ξέρετε τι είναι συμμαχίες? Είναι ο ορισμός μεταξύ δύο μερών του κοινού συμφέροντος. Κοινό συμφέρον. Αυτό το κοινό συμφέρον οδηγεί δύο χώρες να κάνουν συμμαχία. Εάν δεν εξασφαλίσεις εξυπηρέτηση και του δικού σου συμφέροντος, αυτό δεν λέγεται συμμαχία, αυτό λέγεται αποικιοκρατία. Προσέξτε τώρα, για να δείτε πώς γίνεται και η προπαγάνδα και πώς γυρνάει αυτεπίστροφο όπλο. Boomerang, όπως λέγανε και οι ντόπιοι στην Αυστραλία. Θυμάστε τότε με τα F-35 την επιστολή Blinken, που λέει θα πάρουμε και δώρα από τους Αμερικανούς. Τα δώρα ήταν Bradley, πώς τη λέγαν τις LCS, τις 4 πλοία, αυτά του αμερικανικού λιμενικού που θέλουν να μας τα φορτώσουν εδώ. Άρα είχαμε Bradley, είχαμε 150, είναι τεθωρακισμένα οχήματα μάχης. Καλά, ωραία είναι, υπό την προϋπόθεση ότι τα παίρνεις λειτουργικά. Ωραία, αξιόπιστα οπλικά συστήματα. Άρα, 150 Bradley,
με τα οποία θα μπορούσαμε να κάνουμε πόσα τάγματα ή ξέρω εγώ να τα δώσουμε σε επιλαρχίες. Επίσης 4 πλοία αυτά τα LCS που λέγανε να τα κάνουν, να γίνουν αυτά, να πάρουν τη θέση φρεγατών, και 2 σε 130 Ηρακλής. Τίποτα από αυτά δεν θα πάρουμε. Ξέρετε γιατί? Πήγαν οι δικοί μας, τα είδαν, τα Bradley λέει δεν είναι, έχουν φυτρώσει μέσα, λέει, τέτοια χόρτα και δέντρα. Για να γίνουν επιχειρησιακά θέλει απίστευτα λεφτά, να αγοράζουμε καινούρια. Για τις LCS, τις απέρριψης στο πολεμικό ναυτικό, τι έτσι κάνουμε αυτές τις παντόφλες? Τι να τις κάνουμε αυτές τις παντόφλες? Κάποιοι φαίνεται, να μην πω τώρα τι, τις προωθούσαν να τις πάρουμε, γιατί κάτι καταλαβαίνετε. Και τα σε 130 και αυτά θέλουν χρήμα πολύ για να γίνουν επιχειρησιακά. Άρα πού πήγε η επιστολή Blinken? Για όσους μας λένε κάποιοι που γράφουν και συνεχίζουν να γράφουν στα σχόλια, όχι λέει σύμμαχοι, ναι σύμμαχοι, αλλά να υπάρχουν δεσμεύσεις, το κοινό συμφέρον, σου δίνω, μου δίνεις. Εδώ μόνο δίνουμε, παίρνουμε τίποτα. Και όσους πιστεύουν ότι και λέει, το ρεπορτάζ λέει ότι δεν είναι προτεραιότητα τώρα η Ελλάδα, είναι η Ουκρανία. Άρα στην απέξω η Ελλάδα. Εντάξει. Πάμε στην Κύπρο. Ένας φίλος από την Κύπρο, τον ξέρω πολλά χρόνια, ο οποίος είχε και ένα αεροπορικό ατύχημα, πετούσε με αυτά τα ανεμόπτερα εκεί στον Ακάμα, έπεσε και σώθηκε εκ θαύματος. Σε πάση περιπτώσει ήταν ο ηθήνων νους αυτού του καλωδίου, το Interasia Interconnector, μετά το ονόμασαν αλλιώς, που θα ένωνε αυτό το καλώδιο Ισραήλ, τα ηλεκτρικά δίκτυα του Ισραήλ, της Κύπρου και της Ελλάδας με τα ευρωπαϊκά δίκτυα. Ένα φιλόδοξο σχέδιο, το οποίο τώρα κόλλησε μεταξύ ΑΔΜΙΑ και ΡΑΕΚ, για το ποιος θα πληρώσει τι, γιατί είναι πράγματι είναι πολλά εκατομμύρια, δεκάδες εκατομμύρια. Εν πάση περιπτώσει πες ότι θα ξεπεραστεί αυτό. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται. Από πού θα περάσει αυτό το καλώδιο? Εάν μεν περάσει από την συντομότερη, έγραψε ένα εκπληκτικό άρθρο ο φίλος του καναλιού μας και του Ινφογνώμων Πολιτικά, ο υπονάβαρχος του πολεμικού ναυτικού της Εθνικής Φοράς της Κύπρου, Κωνσταντίνος Φιτηρής, απόφοιτος εδώ της Σχολής Ναυτικών Δοκίμων. Ένα κεφάλαιο για την Κύπρο, και όσο ήταν εν ενεργεία και τώρα που είναι εν αποστρατεία. Έγραψε ένα υπέροχο άρθρο και λέει το εξής: εντάξει, μεγάλα σχέδια, όλα καλά, όντως είναι ένα έργο στρατηγικής σημασίας, αλλά υπάρχει το εξής. Από πού θα περάσει αυτό, αφού βλέπουμε τώρα ήδη υπονομεύεται η αποκλειστική οικονομική ζώνη και της Κύπρου και της Ελλάδας με το τελείρι που απλώνει ένα καλώδιο. Γιατί? Διότι η Ιταλική κυβέρνηση ζήτησε άδεια διέλευσης και από την Τουρκία και από την Ελλάδα. Άρα αναγνωρίζει και στην Τουρκία δικαιώματα σε μια περιοχή που έπρεπε να έχει οριοθετήσει η Ελλάδα και η Κύπρος. Τώρα γιατί δεν οριοθέτησε, τα είπαμε αυτά. Ας όψετε ο Γεώργιος Παπανδρέου. Λέει λοιπόν, εάν είναι να περάσει από την κοντινότερη, από τη συντομότερη οδό, τότε και εάν ζητήσουν οι ενδιαφερόμενοι από την Ευρώπη επίσημα, αθόρυβα μεν, επίσημα δε, αν ζητήσουν την άδεια της Τουρκίας, τότε η Τουρκία ευχαρίστως θα δώσει άδεια. Γιατί θα έχει στα χέρια της τα ντοκουμέντα ότι τη ζήτησαν άδεια οι ευρωπαϊκοί φορείς, για παράδειγμα, ή το Ισραήλ ή ποιος άλλος, δεν ξέρω άλλος ενδιαφερόμενος, και αυτά αποτελούν τεκμήριο ότι κάτοχος κυριαρχικών δικαιωμάτων στην περιοχή είναι και η Τουρκία. Εάν όμως, άλλη παγίδα, εάν όμως για να αποφύγουμε αυτό πάμε ακολουθήσουμε το δρομολόγιο που είναι έξω από τις διεκδικήσεις της Τουρκίας, τότε είναι σαν να δεχόμαστε αφενός μεν
αυξάνεται το κόστος του έργου και αφετέρου σαν να δεχόμαστε ότι εκεί κάτι γίνεται, ότι η Τουρκία έχει δικαιώματα. Και λέει ο Ναύαρχος, όταν σχεδιάζουμε κάποια μεγαλεπίβολα σχέδια, τότε καλό είναι εκτός από τις οικονομικές παραμέτρους να υπολογίζουμε και τις γεωπολιτικές παραμέτρους. Τώρα λέει ο φιλελεύθερος ότι σε περίπτωση που επεκταθεί ο πόλεμος δεν εξετάζει το θέμα του Φιντάν που είπε, που προσπαθεί να δημιουργήσει νομιμοποιητική βάση για να εισβάλλει για τρίτη φορά στρατιωτικά στην Κύπρο. Λέει όμως το εξής: αν γίνει πόλεμος, σύμφωνα με τους υπολογισμούς των υπηρεσιών του Υπουργείου Εξωτερικών της Κύπρου και των υπηρεσιών της Κυπριακής Δημοκρατίας, αναμένεται να χρησιμοποιήσουν είτε τα λιμάνια είτε τα αεροδρόμια της Κυπριακής Δημοκρατίας 100.000 άνθρωποι, βασικά από το Λίβανο αλλά και από το Ισραήλ, σαν ενδιάμεσο σταθμό και στη συνέχεια να μεταβούν όπου θέλουν στην Ευρώπη ή στην Αμερική. 100.000 άνθρωποι είναι αυτοί που θα έρθουν νόμιμα. Υπάρχει πιθανότητα να δεχθούμε και κύματα προσφύγων, πραγματικών προσφύγων, αν πάρει φωτιά ο Λίβανος. Η Κύπρος, λέει, έχει όλα τα σχέδια, όντως νοικοκυρεμένο κράτος είναι, όλα τα σχέδια είναι έτοιμα, το έχουμε ξανακάνει στο παρελθόν και έτσι αναδείχθηκε και ο ειρηνευτικός ρόλος της Κύπρου και όχι και είναι αποφασισμένη η Κυπριακή Δημοκρατία να μην αποτελέσει ορμητήριο επίθεσης του οποιοδήποτε. Όσον αφορά δε τις βάσεις των Βρετανών, υπάρχει μία λανθασμένη άποψη ότι είναι κυρίαρχες οι βάσεις. Υπάρχουν απόφαση του Ανωτάτου Βρετανικού Δικαστηρίου που λέει ότι οι βάσεις στην Κύπρο δεν είναι νέα. Κάτσε λίγο να δω πώς το λέει ακριβώς, περιμένετε. Εντάξει, δεν είναι νέες οντότητες, είναι απικιακά κατάλοιπα. Άρα, ως κυρίαρχο κράτος η Κυπριακή Δημοκρατία μπορεί ανα πάσα στιγμή και να τους εκδιώξει και έχει δικαίωμα να ζητάει ενημέρωση και να ζητούν την άδεια της Κυπριακής Δημοκρατίας για οποιαδήποτε δραστηριότητα κάνουν οι Βρετανοί στις βάσεις. Ξέρετε γιατί δεν γίνεται όμως αυτό? Γιατί είτε δεν τους διώχνουν ή δεν τους βάζουν τα δυο πόδια σε ένα παπούτσι. Διότι και στην Κυπριακή Δημοκρατία το πολιτικό σύστημα είναι, καταρχάς έχουμε 300.000 πόσους Ελληνοκύπριους στη Βρετανία και το βλέπουν και σαν μια δικλείδα ασφαλείας στην παρουσία των Άγγλων στην περιοχή. Δυστυχώς. Και όλα αυτά γιατί δεν υπάρχει το εθνικό σχέδιο. Και όταν δεν υπάρχει το εθνικό σχέδιο, το κενό, είπαμε, δεν το συγχωρεί η ιστορία. Κάποιος το καλύπτει, είτε το καλύπτουν οι Βρετανοί, είτε οι Ισραηλοί, δεν ξέρω ποιος άλλος. Αυτά και με τις βάσεις. Έχω τις συμφωνίες εδώ, ότι έχω άρθρο της κυρίας Φανούλας Αργυρού. Επίσης έχουμε έναν ρόλο πραγματικά άθλιο του και ο Γκουτέρες στην έκθεσή του εξισώνει το θύμα με το θήτη, αλλά και αυτός ο Στιούαρτ που είναι εκεί για την Ούμφι-Κιπ, αυτόν πρέπει να τον πετάξουν έξω από την Κυπριακή Δημοκρατία. Ο ρόλος του είναι, τι να πω, έχω στα χέρια μου 5-6 άρθρα, πρέπει να τον πετάξουν έξω. Προετοιμάζει συμφωνία ξεχωριστή, να υπογράψει μία συμφωνία Κυπριακή Δημοκρατία και μία από το ψευδοκράτος, που αυτό είναι το παράθυρο για την αναγνώριση. Επίσης, ένα πολύ σημαντικό ζήτημα αφορά τις περιουσίες των Ελληνοκυπρίων στα κατεχόμενα. Μετά την υπόθεση της Λοϊζίδου, που η Τουρκία, εάν αυτή η υπόθεση είναι πονεμένη, κέρδισε μεν, αλλά είναι σαν να μην κέρδισε, μετά από αυτό το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο έβγαλε μια απαράδεκτη απόφαση και είπε να ιδρυθεί Επιτροπή Αποζημιώσεων Ακίνητης Περιουσίας στα κατεχόμενα και στέλνει τους ιδιοκτήτες να πάνε στα κατεχόμενα με τους θύτες, δηλαδή να διαπραγματευτούν με τους θύτες. Και μέχρι στιγμής έχει πουληθεί το 1,5% της Κυπριακής επικράτειας σε αυτή την επιτροπή, η οποία επιτροπή δεν ξέρω τι το κάνει, και έχουν αποζημιωθεί αυτά τα 18 χρόνια της λειτουργίας της με 446 εκατομμύρια στερλίνες οι δικαιούχοι. Τώρα τι να πω.
Τι να πω, δεν έχω να πω τίποτα. Οι άνθρωποι είναι πρόσφυγες, αν έχουν προβλήματα οικονομικά, σου λέει τι να κάνω, πότε να περιμένω να μου το λύσετε, να απελευθερώσετε την Κύπρο. Δεν το δικαιολογώ, αλλά προσπαθώ να καταλάβω πώς. Λοιπόν, πάμε να πούμε, παρότι δεν το ξέρουμε το θέμα, αλλά διάβασα καμιά 15-20 άρθρα. Γαλλία. Τι έγινε στη Γαλλία λοιπόν? Έγινε η μεγάλη ανατροπή. Δηλαδή, το είχαμε πει και στην εκπομπή που κάναμε με τον Μιχάλη Ψήλο, ο οποίος είναι και καλοτραφής, ότι η μεγάλη έκπληξη για μένα δεν ήταν το 33% της Λεπέν, ήταν το 28% της Γαλλικής Αριστεράς, της Λαϊκής Συμμαχίας. Τεράστια επιτυχία. Από το πουθενά ο Μελανσόν μπήκε μπροστά και έβγαλε το κάρο της Γαλλικής Αριστεράς που ήταν βουλιαγμένο στη λάσπη, δεν πήγαινε ούτε μπρος ούτε πίσω, το έβγαλε στο ίσωμα. Και τη δεύτερη Κυριακή έκαναν αυτά τα κόλπα με τις μονοεδρικές, για όσους δεν το ξέρουν το θέμα. Στη Γαλλία υπάρχουν μονοεδρικές. Εκεί λοιπόν στις μονοεδρικές ο τρίτος παραιτήθηκε υπέρ του δευτέρου για να νικήσουν τη Λεπέν. Δηλαδή και οι του Μακρόν και οι Ρεπουμπλικάνοι και οι της Λαϊκής Συμμαχίας οι αριστεροί έκαναν συμμαχίες αναλόγως ποιος ήταν πιο ισχυρός υπέρ του πιο ισχυρού εναντίον της Λεπέν. Και ποια ήταν τα αποτελέσματα, κοιτάξτε. Κρατηθείτε όμως. Η Λαϊκή Συμμαχία του Μελανσόν 182 έδρες. Το κόμμα του Μακρόν 163 έδρες. Η Λεπέν 143 έδρες. Δηλαδή έγινε, ο Μακρόν από τρίτος βρέθηκε δεύτερος και η Λεπέν από πρώτη βρέθηκε τρίτη. Με τον Μπαρντελά, πώς το λένε αυτό. Όμως, για ψάστε να βρείτε λίγο τα ποσοστά. Η Λαϊκή Συμμαχία από το 28 έπεσε στο 26, ο Μακρόν από το 22 πήγε στο 26 και η Λεπέν από το 33 πήγε στο 37. Παρότι πήγε στο 37, βγήκε τρίτη. Δηλαδή παρότι είναι 11% πάνω από τον πρώτο και από το δεύτερο. Σε ποσοστά έχασε γιατί υπάρχει αυτός ο δεσμός με τις μονοεδρικές που κατά την άποψή μου και στην Ελλάδα όλες οι έδρες πρέπει να είναι μονοδρικές. Όλες. Τώρα να δούμε ότι η αριστερά φυσικά πανηγυρίζει. Έχω εδώ πέρα όλα τα πρωτοσέλιδα των εφημερίδων και τους τίτλους, δεν χρειάζεται να τους πούμε. Απλά να πούμε το εξής. Υπάρχει πρόβλημα στη δημιουργία κυβέρνησης. Ο Μελανσόν κατηγορείται ως αντισημίτης επειδή είναι υπέρμαχος της δημιουργίας παλαιστινιακού κράτους εδώ και τώρα και δεν ξέρω ποιες είναι και οι θέσεις του με τη Χαμάς. Ξέρω όμως ότι το χαρακτηρίζουν ως αντισημίτη και αυτό ξέρετε είναι κόκκινο πανί. Και επίσης έχει και οικονομικό πρόγραμμα το οποίο φοβίζει και την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και τις Βρυξέλλες και ίσως και τον αστικό κόσμο. Δηλαδή, εάν ο αστικός κόσμος, η αστική τάξη στη Γαλλία είχε να διαλέξει μεταξύ Μελανσόν και του κόμματος Μπερντελά, του κόμματος της Λεπέν, δεν ξέρω με ποιον θα πήγαινε. Μπορεί να πήγαινε με τη Λεπέν και όχι με τον Μελανσόν. Εν πάση περιπτώσει, εκεί έγραψε το Bloomberg ότι πιθανόν από τις 100, πόσες έδρες έχει, είπαμε να σας πω τώρα γιατί κάπου το είδα, από τις 182 έδρες που έχει η Λαϊκή Συμμαχία, σχεδόν οι μισές είναι του Μελανσόν. Γιατί εκεί είναι ένα συμπίλημα κομμάτων η Λαϊκή Συμμαχία. Λέει λοιπόν ο Μακρόν σε όλα τα άλλα κόμματα πλην του Μελανσόν, φύγετε από εκεί, ελάτε να ενωθείτε με εμάς, να πάρουμε και μερικούς από τους γκολικούς, να κάνουμε την 289 πόσοι χρειάζονται, να έχουμε πλειοψηφία, να δούμε και ποιον θα βγάλουμε πρωθυπουργό. Δεν ξέρουμε, τώρα γίνεται κυλοπονάει νύφη, να δούμε τι θα γεννήσει. Φαίνεται πάντως ότι η συγκυβέρνηση Μακρόν με αυτούς που θα κάνουν τη συμμαχία δεν θα είναι ανέφελη. Εν πάση περιπτώσει, το μεγάλο πρόβλημα, όπως περίμεναν όλοι, για να έχει πρωθυπουργό από το κόμμα της Λεπέν, από την Εθνική Συσπήρωση,
φαίνεται ότι έχει ξεπεραστεί. Η Ρωσία, η Λεπέν είπε απλά καθυστέρησε η νίκη μας, διότι τώρα η Λεπέν είπε απλά καθυστέρησε η νίκη μας, διότι έχει ως στόχο το 2027 που είναι προεδρικές εκλογές. Και είχαμε δήλωση από τον Πεσκόφ, εκπρόσωπο του Κρεμλίνου, νίκη των πολιτικών δυνάμεων που θα ήταν υποστηρικτές των προσπαθειών για την αποκατάσταση των διμερών μας σχέσεων θα ήταν σίγουρα καλύτερη για τη Ρωσία. Αλλά μέχρι στιγμής δεν βλέπουμε τέτοια βούληση από κανέναν, επομένως δεν τρέφουμε ιδιαίτερες ελπίδες ή ψευδαισθήσεις ως προς αυτό. Η Γαλλία είναι μια πολύ σημαντική χώρα στην Ευρωπαϊκή Ήπειρο, οπότε όλα όσα συμβαίνουν εκεί είναι ενδιαφέροντα για μας. Τέλος πάντων, οι Ρώσοι στενοχωρέθηκαν, είχαν κάνει μια δήλωση και βάλαν και τη φωτογραφία της Λεπέν και η Λεπέν είπε να μου κάνετε προβοκάτσια τώρα, τι είναι αυτά που κάνετε, με στηρίζετε ανοιχτά. Αυτή είναι η κατάσταση στη Γαλλία, όμως τα ομόλογα της Γαλλίας έπεσαν, που σημαίνει ότι είναι μια θετική εξέλιξη για τις αγορές. Και πιθανότητα και για την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, η οποία σχεδιάζει να μειώσει τα επιτόκια. Αν μειώσει τα επιτόκια, έχουμε όλοι μας όσοι έχουμε δάνεια θα επωφεληθούμε, διότι αν μειώσει 1-2 μονάδες μπορεί να είναι και 100 ευρώ το μήνα σε ένα δάνειο στεγαστικό. Εντάξει. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στο Ισραήλ. Έχουμε σφοδρές μάχες. Είναι αυτό που έχουν πει τόσες φορές και οι Ισραηλινοί, κυρίως έφεδροι ανώτατα αξιωματικοί. Αυτοί, λέει, τους διώχνουμε από ένα μέρος και μετά από λίγο ξαναφυτρώνουν σαν το χορτάρι. Τώρα έδωσαν εντολή να εκενωθεί για πολλοστή φορά η πόλη της Γάζας και έχει σφοδρούς βομβαρδισμούς από ό,τι είδα. Το ίδιο είχαμε και στη Ράφα, έχουμε βομβαρδισμούς, στη Σαντζάγια, Λοιπόν, νέα εντολή εκένωσης από το Ισραήλ στην πόλη της Γάζας. Στο Κάιρο συνεχίζονται οι συνομιλίες, νέες εχθροπραξίες στα Ισραηλο-Λιβανέζικα σύνορα. Ο Ισραηλινός πρωθυπουργός Νετανιάχου δηλώνει ότι το Ισραήλ θα φτάσει σε συμφωνία με τη Χαμάς μόνο αν το επιτραπεί να συνεχίζει τις μάχες στη Γάζα, ενώ ο Υπουργός Άμυνας Γιόαβ Γκάλαντ είπε ότι εμείς και να υπογράψουμε εκεχηρία στη Γάζα θα συνεχίσουμε τις προσπάθειες εναντίον της Χεσμολάχ, λέγοντας ότι τους σκοτώσαμε ήδη 450 στελέχη και στρατιώτες, τους αποδυναμώσαμε και θα συνεχίσουμε να τους αποδυναμώνουμε, λέει. Πάντως ορισμένοι από το πολιτικό κατεστημένο του Ισραήλ κατηγορούν τον Νετανιάχου ότι ακολουθεί μια πολιτική αντιφατική, ενώ στέλνει το διοικητή της Μοσάντ και έφυγε και ο διοικητής της Σινμπέτ, της Υπηρεσίας Εσωτερικής Ασφάλειας, να πάει στο Κάιρο. Του στέλνει για ένα σχέδιο που η ίδια πρότεινε, την ίδια στιγμή δημοσιεύει όρους που τορπιλίζουν το δικό του σχέδιο. Και λέει ότι όλα αυτά τα κάνουν, λένε οι αντίπαλοι του στην πολιτική αντίπαλοι στο Ισραήλ, ότι όλα αυτά τα κάνει γιατί θέλει για προσωπικό όφελος, θέλει να συνεχιστεί ο πόλεμος. Ο Γιαΐρ Λαπίντ λέει: βρισκόμαστε σε μια κρίσιμη στιγμή των διαπραγματεύσεων. Οι ζωές των απαχθέντων εξαρτώνται από τη συμφωνία. Γιατί να εκδώσουμε τέτοια προκλητικά μηνύματα, αναφέρεται σε δηλώσεις που έκανε ο Νετανιάχου ενώ ήταν καθοδόν προς το Κάιρο οι διαπραγματευτές. Πώς συμβάλλει με τέτοιες ενέργειες, λέει, στην όλη διαδικασία? Είναι απολύτως σαφές ότι ο Πρωθυπουργός κάνει ό,τι περνάει από το χέρι του για να αποφύγει μια συμφωνία, δήλωσε ο Ισραήλ Ζιβ, πρώην επικεφαλής των επιχειρήσεων του Ισραηλινού στρατού, στην εφημερίδα Μαρίβ το δήλωσε. Όποιος θέλει μια συμφωνία δεν δημοσιεύει τους όρους του στα μέσα ενημέρωσης, δεν προσθέτει νέους όρους και δεν τους γνωστοποιεί. Εντάξει, αυτά τα κάνει, λέει, στους διαμεσολαβητές, δεν τα κάνει, λέει, στις εφημερίδες. Οι επικριτές κατηγορούν εδώ καιρό τον Νετανιάχου ότι προσπαθεί να παρατείνει τη σύγκρουση για την πολιτική του επιβίωση. Είπαμε ότι γίνονται μάχες στην Γάζα, σε διάφορες περιοχές, μεταξύ αυτών και στην πόλη της Γάζας. Πάνω από 30 ένοπλοι σκοτώθηκαν από τα στρατεύματα στη Ράφα το τελευταίο 24ωρο. Επίσης στη Σαντζάγια είχαμε μάχες.
στη Χαν Γιουνίς το ίδιο. Ισραηλινά μαχητικά αεροσκάφη και μη υποδρομένα αεροσκάφη πραγματοποίησαν στη διάρκεια της νύχτας κύμα επιδρομών σε όλη τη Γάζα. Είπαμε ο Σινμπέτ πηγαίνει στο Κάιρο. Υπάρχει και ένα ζήτημα που τίθεται από την Euromed Human Rights, που λέει ότι υπάρχουν 10.000 Παλαιστίνοι που η σωρή τους είναι κάτω από τα χαλάσματα στη λωρίδα της Γάζας, και ζήτησε η Euromed Human Rights Monitor, ζήτησε παγκόσμια δράση για να βοηθούν οι Παλαιστίνοι να ανακτήσουν τις σωρούς περισσότερων από 10.000 ανθρώπων που αγνοούνται κάτω από τα ερείπια των κτηρίων που καταστράφηκαν από τις Ισραηλινές επιθέσεις στη λωρίδα της Γάζας. Αυτά λοιπόν τα επιχειρησιακά. Να πούμε ότι οι Ισραηλινά αεροσκάφη έκαναν μαζικές αεροπορικές επιδρομές στην περιοχή Αλ-Ρεμάλ στην πόλη της Γάζας. Ο Ισραηλινός στρατός δήλωσε: βομβαρδίζουμε στόχους της Χαμάς στο κέντρο της λωρίδας της Γάζας. Ο Υπουργός Οικονομικών του Ισραήλ, Μπεζαλέλ Σμότριτς, λέει ότι θα ήταν τεράστιο λάθος να σταματήσει τώρα η Ισραηλινή στρατιωτική επιχείρηση στη λωρίδα της Γάζας, και επισημαίνει ότι δεν βλέπετε, λέει, αυτή στην ουσία εκλιπαρούγια και χειρία. Είναι σε δύσκολη θέση, τώρα πατήστε τους, λέει, το σβέρκο, διότι θα μας ξαναεπιτεθούν. Η Μελώνη είχε τηλεφωνική επικοινωνία με τον Νετανιάχου και ζήτησε κατάπαυση του πυρός και βελτίωση της ροής της ανθρωπιστικής βοήθειας στην Γάζα. Ο επικεφαλής της CIA, της Αμερικανικής Υπηρεσίας Πληροφοριών, μεταβαίνει και αυτό στο Κάιρο, που σημαίνει, αφού πηγαίνει Μοσάντ, Σιμπέτ και CIA, σημαίνει ότι θα αρχίσει η κύρια φάση των διαπραγματεύσεων. Ο νέος πρωθυπουργός της Βρετανίας, ο Στάρμερ, είναι αδιαμφισβήτητο δικαίωμα η δημιουργία Παλαιστινιακού κράτους ως μέρος μιας ειρηνευτικής διαδικασίας. Μίλησε και με τον Μεχμέτ Αμπάς και με τον Μαχμούτ Αμπάς και με τον Νετανιάχου. Οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Ο Ομπάμα, παρότι λένε κάποια πράγματα ότι μπορεί να είναι η γυναίκα του, η Μισελ Ομπάμα, να αντικαταστήσει τον Τραμπ, ο Ομπάμα ξέρετε ότι έχει δηλώσει φανερά ότι είναι υπέρ της υποψηφιότητας Biden. Το έχει κάνει και πρόσφατα. Ο στρατηγιστής του Δημοκρατικού Κόμματος και ανώτερος σύμβουλος της κυβέρνησης Ομπάμα, ο David Axelrod, σύμφωνα με το The Hill, είπε ότι ο Biden δεν καταλαβαίνει ότι δεν μπορεί να νικήσει τον Τραμπ. Χάνει ξεκάθαρα από τον Τραμπ στον αγώνα για το Λευκό Οίκο. Υπάρχουν κάποια αναμφισβήτητα γεγονότα της ζωής και ήταν οδυνηρό εμφανής στη σκηνή κατά τη διάρκεια της τηλεμαχίας, και ο πρόεδρος απλά δεν φαίνεται να μπορεί να τα αντιληφθεί. Δεν κερδίζει αυτόν τον αγώνα. Σύμφωνα με τον ίδιο, στατιστικά στοιχεία και συνομιλίες με πολιτικούς εμπειρογνώμονες δείχνουν ότι ο Biden είναι πιθανόν να χάσει από τον Τραμπ, και μάλιστα με μεγάλη διαφορά. Και αν τα διακυβεύματα είναι τόσο ψηλά όσο λέει ο ίδιος ο Biden, και νομίζω ότι είναι, τότε πρέπει πραγματικά να σκεφτεί ποιο είναι το σωστό πράγμα που πρέπει να κάνει. Σαν να λέει ο Axelrod, σαν να του δείχνει την πόρτα. Άντε, Τζο, τράβα. Το ίδιο είπε και η Ψάκη, η οποία είναι και αυτή δημοκρατική και ήταν η εκπρόσωπος τύπου του Λευκού Οίκου, του ιδίου του Biden. Και λέει ότι δεν τραβάει. Συμβούλεψε τους δημοκρατικούς να αποφασίσουν γρήγορα για την αντικατάσταση του Biden, η κυρία Ψάκη. 5 δημοκρατικοί βουλευτές κάλεσαν τον Biden να εγκαταλείψει την κούρσα, αριθμός που είναι πιθανόν να αυξηθεί σήμερα μόλις ανοίξει η Βουλή στις ΗΠΑ. Η σύγκρουση στην Ουκρανία δείχνει πόσο στενά συνδεδεμένες είναι η Ρωσία, η Κίνα, η Βόρεια Κορέα και το Ιράν, είπε ο Στόλτεμπεργκ. Ο Σι Τζίνπινγκ και ο Πούτιν θέλουν το ΝΑΤΟ και η ΗΠΑ να αποτύχουν στην Ουκρανία. Η Ουάσιγκτον χρειάζεται αυτή τη συμμαχία για να λύσει προβλήματα με την Κίνα.
Κάποτε ψηλό έχει χάσει ο Στόλτεμπεργκ, τώρα που φεύγει. Δεν πάω πουθενά. Ποιος το λέει αυτό ρε παιδιά, ο Καράς, ο Βασίλης Καράς. Δεν πάω πουθενά, εδώ θα μείνω, λέει ο Biden. Προσπάθεια του Αμερικανού Προέδρου να συσπυρώσει τους Δημοκρατικούς. Δηλώνει σταθερά αποφασισμένος να μείνει στον προεκλογικό αγώνα, εν μέσω αμφισβήτησης και φημών για την ηλικία του. Την πρόθεσή του να δώσει τη μάχη για την Αμερικανική Προεδρία εξέφρασε για άλλη μια φορά ο Τζο Μπάιντεν σε επιστολή που έστειλε στους Δημοκρατικούς του Κογκρέσου. Έγραψε μια ωραία επιστολή, την είδα. Τις τελευταίες μέρες, είδα δηλαδή δημοσιεύματα, δεν είδα την ίδια την επιστολή. Τις τελευταίες ημέρες η θέση του Αμερικανού Προέδρου έχει επιδεινωθεί, με πολλούς να μιλούν ανοιχτά για την ανάγκη αντικατάστασής του, για λόγους υγείας. Ο ίδιος όχι απλώς αρνείται να παραιτηθεί, αλλά υποστηρίζει ότι είναι ο μόνος που μπορεί να νικήσει τον Τραμπ, γιατί τον έχει ξανανικήσει. Ωστόσο, αν και αρκετοί ζητούν άμεσα να δουν αποδείξεις ότι έχει το σθένος, ο Biden δεν θα μπορέσει να ανταποκριθεί, καθώς στην Ουάσιγκτον φιλοξενεί την 75η Σύνοδο Κορυφής του ΝΑΤΟ, άρα δεν θα πάει με τους βουλευτές να κάνει. Οι βοηθοί του έχουν δεσμευτεί ότι αμέσως μετά το προεκλογικό πρόγραμμα θα είναι πιο επιθετικό μετά τη Σύνοδο Κορυφής. Όμως αρκετοί θεωρούν ότι ήδη είναι πολύ αργά. Παρά τη φημολογία στον τύπο, είμαι σταθερά αποφασισμένος να παραμείνω στον αγώνα μέχρι το τέλος και να νικήσω τον Τραμπ, τονίζει στην επιστολή του, προσθέτοντας ότι ξέρει καλύτερα από τον καθένα την ευθύνη και το βάρος της υποψηφιότητάς του. Δεν θα έμπαινα ξανά στην προεκλογική μάχη αν πίστευα απολύτως ότι είμαι αν δεν πίστευα απολύτως ότι είμαι ο καλύτερος που θα μπορούσε να νικήσει τον Τραμπ το 2024. Και επικαλείται δείκτες που πέτυχε στη δική του θητεία. Δημιούργησα 15 εκατομμύρια θέσεις εργασίας, η ανεργία βρίσκεται ισοϊστορικά χαμηλά, η αμερικανική βιομηχανία είναι στα πάνω της, έχει αναζωογονηθεί και ισχύει η παροχή της προσβάσιμης υγειονομικής περίθαλψης. Στον αντίποδα, ο Biden κατηγορεί τον Τραμπ και τους ομοειδεάτες του ότι θέλουν να δώσουν φοροαπαλλαγές άλλων 5 τρισεκατομμυρίων δολαρίων για να οικονομήσουν οι έχοντες. Δεν θα το αφήσουμε να συμβεί αυτό, λέει. Παράλληλα ανέφερε το πόσο επικίνδυνος είναι για την εισβολή στο Καπιτόλιο. Κλείνει και λέει: έχουμε μία δουλειά, να νικήσουμε τον Τραμπ. Έχουμε 42 ημέρες μέχρι το συνέδριο των Δημοκρατικών, όπου εκεί θα επικυρωθεί και τυπικά η υποψηφιότητά του, και 119 μέρες έως τις εκλογές. Κάθε αδυναμία μας βοηθά τον Τραμπ και πληγώνει εμάς, καλώντας σε ενότητα και ομόνοια όλους τους δημοκρατικούς. Υπάρχει ένα φαρμακερό δημοσίευμα για τη γυναίκα του, η οποία γυναίκα του φέρεται να είναι αυτή που τον πιέζει να παραμείνει στην κούρσα, και υπάρχουν και κάτι δηλητηριώδη σχόλια του πρώην άντρα της. Αυτή ήταν πρώτα παντρεμένη με τον Μπιλ Στίβενσον, χώρισε και μετά από 2 χρόνια παντρεύτηκε με τον Biden, ο οποίος Μπιλ Στίβενσον λέει κάποια πράγματα για αυτήν, δεν την αναγνωρίζω, της ρίχνουν βέλη δηλαδή φαρμακερά, και ο ίδιος στηρίζει τον Τραμπ. Πάντως κάτι πρέπει να τρέχει εκεί με τη γυναίκα του, και το περιβάλλον του ίσως να είναι υπεύθυνοι για την επιμονή του Biden να είναι ξανά υποψήφιος και να επιμένει να παραμείνει. Μέλος της Εθνικής Επιτροπής Δημοκρατικών, προσέξτε, είναι πολύ σημαντική, είναι δηλαδή η Επιτροπή του Προεκλογικού Αγώνα. Δήλωσε ότι ο πρόεδρος Τζο Μπάιντεν πρέπει να παραιτηθεί από την υποψηφιότητά του για την Προεδρία του Δημοκρατικού Κόμματος και να επιτρέψει στην Αντιπρόεδρο Καμάλα Χάρις να πάρει τη θέση του. Τι έγραψε δημοσίως στο X, στο Twitter: ο Τζο Μπάιντεν θα μείνει στη μνήμη των ιστορικών ως ένας από τους καλύτερους προέδρους στην αμερικανική ιστορία. Αλλά αυτές οι εκλογές αφορούν τα επόμενα 4 χρόνια, όχι τα τελευταία 3,5, δήλωσε ο Άλαν Κλέντενιν από τη Φλόριντα σε ανάρτησή του στο X. Αρκετοί βουλευτές, πάντως είπαμε 5 βγήκαν, και αναμένεται να βγουν και άλλοι. Τώρα ένας γερουσιαστής
Ο Βάνς, ρεπουμπλικανός γερουσιαστής του Οχάιο, δήλωσε ότι πρέπει να γίνει μια επιτροπή για να ελέγξει τα πεπραγμένα του Biden, γιατί ο Ντόναλντ Τραμπ μιλάει για το διορισμό ειδικού εισαγγελέα για να ερευνήσει τον Τζο Μπάιντεν για αδικοπραγία. Λέει απλώς ότι πρέπει να ερευνήσουμε τις δραστηριότητες της προηγούμενης κυβέρνησης και δεν είμαστε εκδικητικοί, θέλει να πει. Ολοκληρώθηκε η αποχώρηση των Αμερικανικών στρατευμάτων από την Αμερικανική βάση στη Νιαμέ των ΗΠΑ. Αυτό ανακοίνωσαν και οι ΗΠΑ και ο Νίγηρας. Ανακοίνωσαν ότι η απόσυρση των Αμερικανικών δυνάμεων και εξοπλισμών από την αεροπορική βάση 101 της Νιαμέ έχει πλέον ολοκληρωθεί. Οι στρατιωτικοί των ΗΠΑ που ήταν αναπτυγμένοι στον Νίγηρα υπολογίζονταν στους 950. 6 αεροσκάφη, 2 ελικόπτερα και 4 drones, καθώς και 1593 τόνοι άλλου υλικού αποσύρθηκαν επίσης από το Μάιο. Οι αμερικανικές δυνάμεις θα επικεντρωθούν πλέον στην απόσυρση από την αεροπορική βάση 201, αυτή βρίσκεται στον κεντρικό Νίγηρα, στην Αγκαντέζ. Οι Νιγήριοι και οι Αμερικανοί αξιωματούχοι είναι αποφασισμένοι να εγγυηθούν την ασφαλή, συντεταγμένη και υπεύθυνη απόσυρση ως τις 15 Σεπτεμβρίου 2024. Από εκεί και μετά δεν θα υπάρχουν Αμερικανοί στον Νίγηρα, ενώ αυξάνεται η επιρροή σε όλους τους τομείς, στρατιωτικό, οικονομικό, πολιτικό, που ασκεί η Ρωσία σε αυτή τη χώρα, στην Μπουρκίνα Φάσο και στο Μάλι. Πάμε τώρα στη Ρωσία. Ζελένσκι. Μόνον η ΗΠΑ, η Κίνα και η Ευρωπαϊκή Ένωση μπορούν να γίνουν μεσολαβητές μεταξύ Ουκρανίας και Ρωσίας. Η Κίνα είναι μια βασική δύναμη στη δημιουργία των συνθηκών για ειρήνη στη σύγκρουση στην Ουκρανία. Γι' αυτό ήρθα να συναντήσω τον πρόεδρο Σι στο Πεκίνο. Μόλις 2 μήνες μετά την επίσκεψή του στη Βουδαπέστη, δήλωσε στο δίκτυο X ο Βίκτορ Ορμπάν με αφορμή την επίσκεψή του στο Πεκίνο. Στη συνάντηση με τον Κινέζο πρόεδρο, ο Όρμπαν τον ενημέρωσε για τις επισκέψεις του στη Μόσχα και το Κίεβο. Έγκαιρη κατάπαυση του πυρός στην Ουκρανία και αναζήτηση πολιτικής λύσης προς το συμφέρον όλων των μερών, είπε ότι απαιτείται, είπε ο Σι Τζίνπινγκ, προσθέτοντας ότι η Κίνα εκτιμά ιδιαίτερα τις προσπάθειες του Ούγγρου Πρωθυπουργού να προωθήσει τη συμφωνία. Κρεμλίνο. Υποστηρίζουμε την πρόταση του Τούρκου Υπουργού Εξωτερικών για δημιουργία πλατφόρμας ειρήνης για λύση στην Ουκρανία. Όχι για διαμεσολάβηση της Τουρκίας, αλλά για πλατφόρμα ειρήνης, που σημαίνει ότι θα συμμετέχουν πολλοί. Ο Πούτιν δεν έδωσε στον Ούγγρο Πρωθυπουργό Βίκτορ Όρμπαν μήνυμα προς τον Αμερικανό ηγέτη Biden. Ο Όρμπαν, Μόσχα, Μπακού και Σούσι, Πεκίνο, μετά πετάει για Ουάσιγκτον για τη Σύνοδο Κορυφής. Και λέει, δεν του έδωσα μήνυμα να μεταφέρει στον Biden ή σε άλλους συμμετέχοντος στη Σύνοδο Κορυφής του ΝΑΤΟ. Λέει ο Πεσκόφ εξ ονόματος του Πούτιν. Η Ουκρανία και η Πολωνία υπέγραψαν συμφωνία ασφάλειας. Οι πολωνικές αρχές η Πολωνία διαθέτει μερικές μοίρες MiG-29. Είναι μαχητικά αεροσκάφη σοβιετικής κατασκευής, εισάξια με τα F-16, είναι καλά αεροσκάφη, και λέει δεν θα τα δώσουμε στην Ουκρανία εάν δεν μας δώσουν οι δυτικοί αντίστοιχο αριθμό εισάξεων αεροσκαφών να τα αντικαταστήσουμε. Φίλοι, αλλά πρώτα τα συμφέροντά μας, λένε οι Πολωνοί. Εμείς όταν δίνουμε και αδειάζουμε τις αποθήκες, τώρα μου στέλνουν ότι αδειάζουν τις αποθήκες της Ρόδου με πυρομαχικά. Εμείς όταν στέλνουμε, τι λένε οι Πολωνοί, οι πιο κολλητοί της Ουκρανίας, πρώτα θα μας τα δώσετε και μετά θα τα δώσουμε. Εμάς μας έχουμε αντικαταστήσει αυτά που δίνουμε. Λοιπόν, σειρά εκρήξεων σε ολόκληρη την Ουκρανία, πολλά αεροδρόμια στοχοποιούνται από τις ρωσικές πυραυλικές επιθέσεις. Οι ρωσικές αεροδιαστημικές δυνάμεις εξαπέλυσαν πυραυλικές επιθέσεις εναντίον στόχων στο Κίεβο και την ευρύτερη περιοχή, χτυπώντας κοντά στο αεροδρόμιο Ζουλιάνι της πρωτεύουσας.
Οι στόχοι των επιθέσεων ήταν οι θέσεις των συγκροτημάτων Patriot που εντοπίστηκαν από τις ρωσικές υπηρεσίες πληροφοριών. Σημαντικός αντίκτυπος αναφέρθηκε επίσης σε εγκαταστάσεις του εργοστασίου Artyom από τους κύριους κατασκευαστές πυραυλικών όπλων για τις Ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις. Όμως, εκεί οι Ουκρανοί λένε ότι κτυπήθηκε ένα νοσοκομείο παιδών και ένα άλλο νοσοκομείο και έχει 29 νεκρούς. Προσέξτε τώρα. Η Ρωσία ισχυρίζεται ότι οι ζημιές στο Κίεβο προκλήθηκαν από πτώση ουκρανικού αντιαεροπορικού πυράβλου. Τουλάχιστον 29 άνθρωποι σκοτώθηκαν και δεκάδες άλλοι τραυματίστηκαν από τα ρωσικά πυραυλικά πλήγματα σε όλη την Ουκρανία σήμερα το πρωί, βάσει του τελευταίου απολογισμού. Νέο ρωσικό πλήγμα προκάλεσε το θάνατο τουλάχιστον 4 ανθρώπων στο ιατρικό κέντρο του Κιέβου, σύμφωνα με τις Ουκρανικές αρχές, μερικές ώρες μετά το προηγούμενο κτύπημα σε νοσοκομείο παιδών σε άλλη συνοικία. Την ίδια ώρα, ο Ουκρανός Υπουργός Άμυνας Ρουστέμ Ουμένοφ κάλεσε τους συμμάχους της χώρας να αποφασίσουν γρήγορα να ενισχύσουν την αντιαεροπορική άμυνα ύστερα από το τεράστιο κύμα πυραυλικών επιθέσεων σήμερα το πρωί, από τα μεγαλύτερα εδώ και καιρό. Η ρωσική επίθεση στην Ουκρανική πρωτεύουσα είναι μία από τις χειρότερες στα 2 χρόνια πολέμου, δηλώνει ο δήμαρχος του Κιέβου Βιτάλι Κλίτσκο. Ο πρόεδρος της Ουκρανίας Ζελένσκι δήλωσε ότι η Ρωσία εξαπέλυσε πάνω από 40 πυράβλους κατά διαφόρων ουκρανικών πόλεων, πλήττοντας ένα νοσοκομείο παιδών στο Κίεβο και προχωρώντας ζημιές σε κατοικίες και υποδομές σε όλη τη χώρα. Αργότερα, με δήλωσή του, προειδοποίησε με αντίπεινα τη Ρωσία. Οι ρωσικές δυνάμεις χρησιμοποίησαν πυράβλους Κρούζ, αντιαεροπορικούς βαλιστικούς πυράβλους και κατευθυνόμενους πυράβλους σε μία συνδυασμένη επίθεση σε ουκρανικές πόλεις, ανακοίνωσε η Ουκρανική Πολεμική Αεροπορία. Η Μόσχα από την πλευρά της τι λέει? Το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας από την πλευρά του ισχυρίστηκε ότι οι ζημιές στο Κίεβο, κυρίως στο νοσοκομείο παιδών, προκλήθηκαν από την πτώση ενός ουκρανικού αντιαεροπορικού πυράβλου, ενώ υποστήριξε ότι έπληξε σήμερα αποκλειστικά στρατιωτικές εγκαταστάσεις. Η Μόσχα χαρακτήρισε ψευδείς ουκρανικές δηλώσεις περί επίθεσης στο νοσοκομείο του Κιέβου, κάνοντας λόγο για πλήγματα εναντίον στόχων της αμυντικής βιομηχανίας και αεροπορικών βάσεων στην Ουκρανία. Η Ευρωπαϊκή Ένωση, ο Μπορέλ, λέει: οι υπεύθυνοι για τα ρωσικά εγκλήματα πολέμου θα λογοδοτήσουν. Καλά, εδώ ένα τρομερό θέμα. Οι Ολλανδοί υπουργοί επισκέφθηκαν το Κίεβο εξωτερικών και άμυνας και είπαν ότι θα σας δώσουμε μία δεύτερη συστοιχεία Patriot. Έχω δώσει ήδη μία για να ενισχυθεί η αεράμυνα της Ουκρανίας, και εδώ είναι η πιο γαργαλιστική πληροφορία, γιατί είπαμε ότι υπάρχει και το, πώς το λένε, έξις Δευτέρα φύσης, λέει πρώτα βγαίνει η ψυχή και μετά βγαίνει, μια τουρκική λέξη, μετά βγαίνει το χούι. Οι Ρώσοι δήλωσαν ότι οι Ουκρανοί προσπάθησαν, η Ουκρανική Υπηρεσία Πληροφοριών προσπάθησε να στρατολογήσει έναν χειριστή στρατηγικού βομβαρδιστικού αεροσκάφους του Πόλεφ 22 M3, 22 Mi-3, του Πόλεφ 22 Mi-3, το οποίο, λέει, θα απογειωνόταν, υποτίθεται, για να κάνει επίθεση, δεν θα πετούσε τους πυράβλους και θα προσγειωνόταν με το φορτίο του μέσα σε κάποιο ουκρανικό αεροδρόμιο. Και έτσι θα είχαν οι Ουκρανοί, δηλαδή οι Αμερικανοί, και το Τουπόλευ στα χέρια τους για να το μελετήσουν με την αντίστροφη μηχανική, αλλά θα είχαν και τους πυράβλους για να τους μελετήσουν, άθικτους. Τελικώς η FSB, η Υπηρεσία Πληροφοριών Εξωτερικού, φαίνεται είχαν υποπαρακολούθηση όλους τους πιλότους, γιατί είχε γίνει ένα με το ελικόπτερο, θυμάστε. Έφυγε ένας πιλότος Ρώσος με ένα επιθετικό ελικόπτερο, σκότωσε το πλήρωμα, πήρε το ελικόπτερο, προσγειώθηκε στην Ουκρανία, πήγε στην Ισπανία, ήταν εκεί, φαίνεται, του δώσανε χαρτιά, πήγε στην Ισπανία και έκανε το λάθος. Ήρθε σε επαφή με τη φίλη του. Η φίλη του ήταν υποπαρακολούθηση, πήγε και κάποια στιγμή βρέθηκε νεκρός στην Ισπανία. Αυτόν
τον έταξαν ένα μεγάλο χρηματικό ποσό, ιταλικό διαβατήριο και κάπου να περνάει τη ζωή του χωρίς με ασφάλεια, με πολλά λεφτά και κάπου στην Ιταλία. Τελικά βρήκαν τα στοιχεία, απέτρεψαν αυτή την πειρατεία. Το Reuters προσπάθησε να πάρει πληροφορίες από την Υπηρεσία Πληροφοριών της Ουκρανίας, από την SBU, οι οποίοι δεν έκαναν κανένα σχόλιο. Αυτά. Λοιπόν, αυτά για απόψε. Εργαζόμαστε. Αύριο πιθανόν να έχουμε έτοιμο και το πρόγραμμα για την εκδήλωση για την Κύπρο. Λοιπόν, μέχρι αύριο σας χαιρετούμε, να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε δυνατά. Πάμε, γεια σας.